μια ακόμη αγιασμένη μορφή που στην προ-Χριστού ζωή της είχε κυλιστεί στο βόθρο της αμαρτίας, θα γνωρίσουμε και σε αυτή μας την κηρυκτική κυριακάτικη ευκαιρία. Την Αγία Ευδοκία την Αποσαμαριτών. Η Αγία Ευδοκία έζησε τον 1ο αιώνα, την εποχή που βασίλευε ο Τραϊανός. Ο Τραϊανός βασίλευσε μεταξύ των ετών 98 με 117 μετά τη γέννηση του Χριστού. Τότε ζει η Αγία, στην καταγωγή ήταν Σαμαρίτιδα, έμενε όμως στην Ηλιούπολη της Φινίκης, δηλαδή στο σημερινό Λίβανο. Άρα, Λιβανέζα, θα λέγαμε σήμερα. Είναι εκείνο που έχω πει πολλές φορές, πως δεν έχουμε μόνο Έλληνες Αγίους, πως δεν αγιάζουν μόνο οι Έλληνες. Ήταν πολύ όμορφη και πολύ καλή. Την ομορφιά της Ευδοκίας, λέει ο βιογράφος της, την ζήλευαν ακόμα και ζωγράφοι, οι οποίοι έρχονταν για να την ζωγραφίσουν, αλλά όμως, λέει, ποτέ κανένας δεν μπόρεσε να αποδώσει με τη ζωγραφική του τέχνη την ομορφιά αυτής της κοπέλας, της Αγίας Ευδοκίας. Η ομορφιά της έγινε αφορμή να κατρακυλήσει στην πορνεία. Πολλές φορές είναι γεγονός πως η ομορφιά του κάλους μας βλέκει στην αμαρτία. Ή βλέπουμε την ομορφιά, σκανδαλιζόμαστε και πέφτουμε, ή πιστεύουμε πως είμαστε οι ομορφότεροι και καβαλάμε το καλάμι, ακόμα και τον διάβολο, και κρατώντας τον από τα κέρατα παρεδόμαστε. Ακριβώς αυτή την ζημιά, αυτό έπαθε και η όμορφη Ευδοκία η Λιβανέζα. Γι' αυτό, όπως διαβάζουμε στο Συναξαριστή, θέλησε να εκμεταλλευτεί την ομορφιά της. Έστησε εργαστήριον και εδέχετο με τα χαράς καθένα εις την πράξη της αμαρτίας. Δηλαδή, έφτιαξε, μετέτρεψε καλύτερα το σπίτι της σε οίκο ανοχής. Η φήμη της όμορφης Ευδοκίας, της πόρνης, της Σαμαρίτιδας, είχε διαδοθεί, λέει, όχι μόνο στην πόλη, στην Ηλιούπολη, στην ελληνική πόλη του Μεγαλέξανδρου, αλλά και σε άλλες πόλεις, στη γύρω περιοχή. Και σιγά σιγά σε τον χρόνο, η φήμη της περίφημης αυτής πόρνης διαδόθηκε, λέει, και στις γειτονικές βούρες. Και έτσι έβλεπε κανείς ανθρώπους ταξιδιώτες να έρχονται από το πουθενά, μόνο και μόνο για να δουν και να συνευρεθούν με την πόρνη την Ευδοκία. Εδώ θα πρέπει να πούμε την αλήθεια, αφού την καταγράφει ο Συναξαριστής. Είτε μας συμφέρει, είτε δεν μας συμφέρει. Λοιπόν, προσέξτε ποια είναι η αλήθεια που δεν θέλω να αποκρύψω. Στο εργαστήριο της ανομίας της Ευδοκίας κατέφθαναν, λέει, όχι μόνο λαϊκοί, αλλά και εκκλησιαστικοί και ιερωμένοι. Όλοι ήθελαν να απολαύσουν την ειδονή που πρόσφερε αυτή η γυναίκα. Το αποτέλεσμα ήταν η Ευδοκία να συμμαζέψει, λέει, πάρα πολύ μεγάλο, αμύθιτο πλούτο. Μια μέρα, στο διπλανό σπίτι, ήρθε να παραμείνει να φιλοξενηθεί για μικρό χρονικό διάστημα ένας Άγιος ασκητής. Ήρθε στην πόλη για να πουλήσει το εργόχειρό του, σταλμένος από το γέροντά του. Η παρουσία του ασκητή εντυπωσίασε την
Ευδοκία. Ο μοναχός αυτός ήταν πολύ διαφορετικός από τους άλλους εκκλησιαστικούς και ιερωμένους του Χριστού. Μία λάμψη, λέει, εξέπεπε από το πρόσωπό του. Τα μάτια του ήταν χαμηλά, ούτε καν γύρισε να κοιτάξει προς το εργαστήριο της ανομίας της Ευδοκίας. Εκείνος είχε συγκεκριμένο λόγο. Έπρεπε, γι' αυτό ήρθε στην Ηλιούπολη, να παραμείνει 1-2 μέρες, να πουλήσει το εργόχειρο της Μονής και μετά να φύγει. Έλεγα πιο πριν σε 2 πνευματικά μου παιδιά του δω που έδωσε ο Θεός να γνωρίσω στα Άγιον Όρος. Στα Άγιον Όρος έζησε και ετιμήθη πάνω από 100 χρονών ένας Άγιος άνθρωπος που δεν του αφιέρωσαν βιβλία, που δεν του έγραψαν CD και που δεν πρόσφεραν τη ζωή του οι εφημερίδες, οι φυλάδες, οι ψεύτικες. Καταγόταν από την Λίμνο. Όταν πήγαμε στα Καυσοκαλύβια, χρόνια τώρα, ρώτησα τον δικαίο εκεί της περιοχής αν υπάρχει κάποιος από Μυτιλήνη, από την περιοχή μας, επειδή ήξερα πως τα Καυσοκαλύβια υπήρχαν στο παρελθόν πάρα πολύ Μυτιληνοί. Ή αν υπάρχει ένας γέροντας, έτσι να τον δούμε, να του φιλήσουμε το χέρι. Μου είπαν, υπάρχει ένας λιμνιός, ο γέρο Ισαΐας, αλλά δεν θα σας δέχτει πάντα. Θα πάμε, θα χτυπήσουμε την εξωτερική πόρτα του κήπου του κι αν μας δεχτεί, μας δέχτηκε και να είναι ευλογημένο. Δεν θα επιμείνουμε, μας έδειξαν το μονοπάτι και πήγαμε μαζί με μένα και άλλο πρόσωπο που είναι ανάμεσά μας σήμερα σε αυτή τη λατρευτική μας σύναξη. Είδαμε ένα γεροντάκι, χωρίς γυαλιά, άσπρα γένια, να φορά τις παντούφλες του και να διαβάσει ένα βιβλίο, κλασικό έργο, οι περιπέτειες ενός προσκυνητή. Χτυπήσαμε, δεν απάντησε και είπα, ήρθαν με τη Λινή να δουν ένα λιμνιό, έχουμε ευλογία. Τότε γύρισε, βλέπετε, που είναι η ιδιά η δική μου και του ανθρώπου η προσκόλληση στην ιδίαν πατρίδα. Στα μέρη τα δικά του, που τα έχει αφήσει από έφηβος, 19 χρονών νομίζω, και δεν είχε εγκαταλείψει ποτέ το κελί του και δεν είχε επισκεφθεί ποτέ τη γενέτειρά του και δεν είχε βγει ποτέ από τα Αγιονόρους, ούτε για ιεραποστολή. Ηρωνεύομαι τώρα. Ο νόν νοήτο. Λοιπόν, μιλήσαμε με τον παππούλη, την ευχή του να έχουμε και να πρεσβεύει για μας στην αγκαλιά του Θεού που είναι. Τι το ιδιαίτερο είχε αυτός και το θυμήθηκα τώρα. Καθώς αναφέρομαι στο βίο της Αγίας Ευδοκίας της εκ Σαμαριτών. Να. Τις παντόφλες του τις έβαζε όταν κυκλοφορούσε μέσα στο κελί και στον κήπο του κελιού του. Και όταν χρειαζόταν να βγει έξω από τον περίβολο του κελιού του, τότε άφηνε τις παντόφλες του εκεί και ανυπόδητος πήγαινε στην εκκλησιά, στο καθολικό για προσευχή ή στο διαγώνημα που του έστελνε ο γέροντας. Γιατί γέρω Ισαΐα? Για να πονάνε τα πόδια μου και να γερνώ γρήγορα στο κελί μου, μας είπε. Έτσι λοιπόν και τούτος εδώ Άγιος Μοναχός, Γερμανός λεγόταν, πολύ ευσεβής και ενάρετος, ήρθε να παραμείνει στην Ηλιούπολη ίσα να εκτελέσει το διαγώνημά του. Έμαθε, σίγουρα θα άκουσε ή θα έβλεπε άντρες να μπαινοβγαίνουν. Ποιος δεν ήξερε πως στα σπίτια στο κάστρο το δικό μας, κάθε μέρα τους βλέπαμε. Ναύτες και άνδρες να μπαινοβγαίνουν στους τότε οίκους ανοχής. Δεν τον ενδιέφερε, δεν ασχολήθηκε με αυτό, με το διαγώνημά του, την προσευχή και τη μελέτη. Όμως η Ευδοκία η όμορφη τον είδε. Μαγεύτηκε, λέει, από την θέα
παρουσία του μοναχού. Τον είδε να κάνει προσευχή και μετά να παίρνει ένα βιβλίο και να διαβάσει. Δεν άντεξε άλλο, βγήκε από το εργαστήριο της ανομίας της, πλησίασε, λέει, το γέροντα και του είπε: «Γέροντα, τι διαβάζεις?» Και τότε ο γέροντας εκμεταλλεύτηκε εντός εισαγωγικών τη λέξη την ευκαιρία και έκαμε ιεραποστολή. Τι διάβαζε? Διάβαζε ένα βιβλίο που σχετιζόταν με τη Δευτέρα Παρουσία και με την τελική κρίση. Με την κρίση των ψυχών μετά το θάνατο. Και της είπε λίγα πράγματα. Η Ευδοκία δεν ήταν χριστιανή. Μιλάμε, είπαμε, πρώτος αιώνας. Αλλά ούτε και αυτή δεν ήξερε τι είναι. Αν ήταν ειδωλολάτρησα, ούτε και αυτή δεν ήξερε τι ήταν. Αυτό που λάτρευε ήταν μόνο η ομορφιά της και το σώμα της. Και προσπαθούσε να εκμεταλλευτεί την ομορφιά της για να πλουτίσει. Αυτός ήταν ο Θεός για εκείνη. Το σαρκείο της. Άκουσε όμως αυτά που της είπε ο γέροντας και εντυπωσιάστηκε. Τα άκουσε βαθιά στην καρδιά της και έφυγε σκυθροπή. Δεν δέχτηκε κανένα εκείνο το βράδυ στο εργαστήριο της ανομίας της. Έπεσε να κοιμηθεί. Και ο Θεός που φροντίζει έτσι ώστε κάθε άνθρωπος να οδηγηθεί στην αλήθεια και στη μετάνοια, επέτρεψε να δει ένα όνειρο. Είδε, λέει, ένα πολύ όμορφο νέο που τον έλεγαν Μιχαήλ, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, ο οποίος την πήρε, λέει, από το χέρι γλυκά και την ανέβασε στον ουρανό και έζησε μία μακαριότητα που την εντυπωσίασε. Εκείνη όμως την ώρα της χαράς και της ευαρεστίας, να και παρουσιάζεται, λέει, ένας γιγαντόσωμος, μαύρος άνδρας, άγριος, που με βίαιο τρόπο τραβούσε την Ευδοκία εκτός του παραδείσου, λέγοντας στον Αρχάγγελο: όχι δα και η Ευδοκία, όχι δα και η Ευδοκία στον παράδεισο. Έτσι όπως πας, Αρχάγγελε Μιχαήλ, εσύ όλους και τους πλέον ασεβείς στον παράδεισο θα τους οδηγήσεις. Ξύπνησε. Πώς να κοιμηθεί. Περίμενε πώς και πώς να ξημερώσει για να τρέξει, να προλάβει τον μοναχό με τυχόν και φύγει. Του διηγήθηκε το όνειρό της. Έκανε το σταυρό του ο μοναχός, ο οποίος όλη τη νύχτα δεν είχε κοιμηθεί, να προσεύχεται για τη μετάνοια της Ευδοκίας. Έλεγα πάλι χθες σε μια ευκαιρία, σε μια εξομολόγηση συγκεκριμένα: ξέρεις, παιδί μου, πόση δύναμη έχουμε εμείς οι χριστιανοί, όσοι δεν μπορείς να φανταστείς. Το θέμα μας ήταν για τα δυσάρεστα που συμβαίνουν στο εξωτερικό και στο εσωτερικό της χώρας μας. Με αυτή την απάνθρωπη δολοφονία, την πρόσφατη και με εκείνα που ακούμε να συμβαίνουν στην Αίγυπτο, στη Συρία και άλλο. Είχε πολύ προβληματιστεί η ψυχή αυτή και μου κατέθετε την ανησυχία και τον προβληματισμό του. Του είπα λοιπόν ότι έχουμε πολύ δύναμη μέσα μας εμείς οι χριστιανοί, την οποία την αφήνουμε ανεκμετάλλευτη. Ποια δύναμη, Πάτερ? Δεν είναι τόσο, παιδιά μου, το να σφίξω τη γροθιά ή να κατεβώ σε απεργίες και διαδηλώσεις. Ο χριστιανός, ρε παιδιά μου, συγχωρέστε με και μην παρεξηγήσετε, έχει τόση δύναμη που δεν μπορεί να συγκριθεί με τη δύναμη που έχει ο ένας, ο καθένας χριστιανός, με διαδηλώσεις εκατομμυρίων απεργών. Ποια είναι, Πατέρα μου, λέει, αυτή η δύναμη που έχουμε να εκμεταλλευτεί? Του είπα, η προσευχή. Έσκυψε το κεφάλι, συνέχισα, το μεταφέρω και σε εσάς. Αν όσο κουβεντιάσαμε εμείς οι χριστιανοί για αυτή την στιγερή δολοφονία του Χρυσαυγίτη, αν έτσι έχουν τα πράγματα, από τις ειδήσεις μαθαίνω, δεν είμαι πανταχού παρόν ούτε Θεός για να είμαι πάνσοφος. Εκείνου του παιδιού λοιπόν, αν όσο κουβεντιάσαμε εκείνη την υπόθεση, αν όσο κουβεντιάσαμε εκείνα που συμβαίνουν
στην Αίγυπτο, στη Συρία, αν θα γίνει, δεν θα γίνει πόλεμος ή αλλού. Νομίζω, ρε παιδιά μου, αν όση ώρα κουβεντιάζαμε για αυτά, τα σχολιάζαμε, τα κρίναμε, κάναμε προσευχή, εμείς οι χριστιανοί, μόνο εμείς οι χριστιανοί, θα είχαν λυθεί τα θέματα. Όταν ο Χριστός λέει, αν έχεις πίστη, κόκκος είναι άπειρος, μπορείς να φέρεις μεταβολές στη γη, να πεις στο βουνό, πήγαινε από εκεί, πήγαινε στη θάλασσα, πήγαινε μέσα εκεί που είναι το βουνό. Δεν μπορείς να αλλάξεις τα μυαλά κάποιων ανθρώπων, πολεμοχαρών, βιαίων ή ανοήτων. Ο μοναχός λοιπόν όλη νύχτα δεν κοιμήθηκε. Έκανε προσευχή για την Ευδοκία. Θα μπορούσε να τη σχολιάσει όπως σχολιάζετε εσείς παρόμοιες καταστάσεις. Θα μπορούσε να την κρίνει όπως κρίνω εγώ παρόμοιες καταστάσεις. Εγώ ο λάμφαστος, εγώ ο Άγιος. Ειρωνεύομαι εσάς και εμένα. Δεν έκαμε κάτι τέτοιο μοναχός. Αν έκανε αυτό δεν θα ήταν Άγιος. Δεν θα εξέπεμπε φως το ασκητικό του πρόσωπο. Αλλά γονάτισε, μάτωσε που λέει ο λόγος στα γόνατά του, στην προσευχή για την σωτηρία της πόρνης της γειτόνισσάς του, της Ευδοκίας. Έρχεται λοιπόν η Ευδοκία, του λέει τρομαγμένη το όνειρο, ο Αββάς της είπε, δεν είσαι βαπτισμένη, ο Θεός όμως αγαπά, της μίλησε για τον Χριστό, για τη διδασκαλία του Θεανθρώπου, για την άλλη ζωή, της είπε πως θα πρέπει να ασπαστεί τον χριστιανισμό, μοίρασε την περιουσία της στους φτωχούς, βαφτίστηκε και κλείστηκε σε ένα γυναικείο μοναστήρι. Αυτό είναι το πρώτο μέρος της ζωής της. Αυτά τα ρολόγια δεν τη θέλω καθόλου. Αλλά αναγκάζομαι τι να κάνω για να μην λέω πολλά. Λοιπόν, να οι ιεραστές έξω από το σπίτι της. Ανάμεσα σε αυτούς και ένας που την αγαπούσε. Την αγαπούσε πολύ, τρομερά. Ο Φιλόστρατος. Πού είναι η Ευδοκία? Αν δεν άμαθες, σε μοναστήρι κλείστηκε. Σε Παρθενώνα, έτσι τον έλεγαν την εποχή εκείνη. Πού? Τρέχει και τη συναντά. Πώς τη συνάντησε? Προσποιήθηκε πως είναι μοναχός. Αλλιώς δεν θα μπορούσε να δει την μοναχή. Προσπάθησε να την μεταπείσει, να την κάνει να ξαναγυρίσει στην αγκαλιά του. Πράγμα αδύνατο για την Ευδοκία. Και προσπαθεί με το ζόρι να την βγάλει από το Παρθενώνα. Και εκεί μιλάει ο Θεός. Πέφτει νεκρός. Η Αγία τρομάζει, η συνασκήτριάς της επίσης. Προσεύχεται, τον σταυρώνει και ανασθένεται ο Φιλόστρατος. Ενθουσιάζεται κι αυτός, μαθαίνει για τον Χριστό και ασπάζεται κι αυτός τον χριστιανισμό. Υπήρχαν όμως και άλλοι εραστές που έχασαν την πηγή της ειδονής τους. Γι' αυτό όταν κηρύχθηκε διωγμός, τότε τρέχουν στον έπαρχο Αυριλιανό και καταδίδουν την Ευδοκία ως χριστιανή. Ο Αυριλιανός την συλλαμβάνει, εκεί συμβαίνουν θαύματα με τη δύναμη του Χριστού από την Αγία Ευδοκία. Ο Αυριλιανός και ο διάδοχος του ο Διογέννης ασπάζονται τον χριστιανισμό, μαθαίνουν για τον Χριστό από την Ευδοκία την πόρνη, την πρώη πόρνη, και τέλος, όταν νέος έπαρχος στην περιοχή, ο Βικέντιος έρχεται και αναλαμβάνει τα ενία, την συλλαμβάνει εκ νέου, την βασανίσει σκληρά και τέλος την αποκεφαλίσει. Και η μνήμη της Αγίας Ευδοκίας τιμάται κάθε 1η Μαρτίου. Ωραία. Ακούσαμε τη ζωή της Αγίας. Μας εντυπωσίασε όντως η αγάπη του Θεού. Και εκείνο που έχουμε πει κατ' επανάληψη, πως ο Θεός προσφέρει στον κάθε άνθρωπο ευκαιρίες λυτρωμού. Αρκεί ο άνθρωπος να εκμεταλλευτεί, να αρπάξει την ευκαιρία. Και ευκαιρία που πρόσφερε την τη φορά στην Ευδοκία έναν Άγιο μοναχό που διάβαζε με ευλάβεια το Λόγο του Θεού. Ο Θεός όντως θέλει πάντας ανθρώπους σωθήνε. Ανάμεσα στους πάντας ανθρώπους συγκαταλέγονται όλοι. Όλοι οι άνθρωποι, κάθε φυλής και γλώσσας. Ο ρατσισμός, προσέξτε το αυτό,
αποτελεί καταδικασμένη αίρεση για την Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Σύνοδος έχει ασχοληθεί με το θέμα του ρατσισμού, έχει ονομάσει τον ρατσισμό αίρεση και θεωρεί τον ρατσισμό αποβληταίο από την καρδιά και από τον χώρο της πίστης. Γι' αυτό έχω πει και άλλη φορά, δεν μας επιτρέπεται να είμαστε ρατσιστές. Ο Θεός πάντα σε ανθρώπους τους προσκαλεί στη λύτρωση. Αν ο Θεός από αγάπη προσκαλεί τους πάντας, εγώ δεν μπορώ να έχω μίσος στον άλλο που διαφέρουμε στην ιδεολογία ή στο χρώμα και να παίρνω ένα μαχαίρι και να το σκοτώνω, ή να βάζω το χέρι στη σκανδάλη και να το σημαδεύω, ή να χώνω τη γλώσσα μου στο δηλητήριο και να τον συκοφαντώ ή να τον κρίνω. Αν ενεργώ έτσι, καλύτερα να αλλάξω όνομα, το όνομα του χριστιανού, παρά να θεωρώ πως είμαι χριστιανός. Γράψτε από κάτω, Παπαθανάσης στην υπογραφή μου, φαρδιά πλατιά. Ρατσιστής χριστιανός αποκλείεται. Είναι ασυμβίβαστο το ένα με το άλλο. Αμαρτωλός χριστιανός συμβιβάζεται. Ρατσιστής χριστιανός δεν συμβιβάστηκε και δεν συμβιβάζεται ποτέ. Ανάμεσα λοιπόν στους πάντας ανθρώπους, ο Θεός θέλει σωθήνε, συγκαταλέγομαι και εγώ, συγκαταλέγεσαι και εσύ, συγκαταλέγομαστε όλοι μας. Γιατί από όλους μας περιμένει ο Θεός τη μετάνοια. Προσέξτε τώρα μια κουβέντα και θα κλείσω. Κοιτάξτε τέτοια κουβέντα. Άλλο είναι εκείνο που λένε οι πατέρες, πέσε και σήκω. Έτσι λέει και ο Ιερός Χρυσόστομος και ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Πέσε και σήκω. Έπεσε στην αμαρτία. Σήκω. Και άλλο είναι σήκω και πέσε. Το ξαναπώ. Άλλο είναι πέσε και σήκω. Άλλο είναι σήκω και πέσε. Καταλάβετε τι εννοώ. Δεν χρειάζεται να γίνει προσευχής. Έπεσα, να σηκωθώ. Αλλά αφού σηκώθηκα, οφείλω να παραμένω όρθιος.